τα βλέπουμε? Μια χαρά όλα. Δεν φόρεσες μπλουζάκι Σούπερμαν όμως. Έπρεπε να βάλω. Το χρώμα κοντά είναι. Τα χρώματα κοντά είσαι. Ποιος θα πηδήξει πρώτος, ο κολλητός εδώ? Εγώ. Γιατί? Τα έχετε κανονισμένα, Τα έχουμε κανονισμένα για να του φύγει το άγχος. Ποιο άγχος, Άσε ρε, που ψάχνεις τουαλέτα. Πού είναι η τουαλέτα, λέει. όλα γράφονται. Θα ανεβεί στο ίντερνετ, θα γράψουμε Ζουλού, κάνω και διαφήμιση. Από ό,τι καταλάβει είναι γεμάτο. Πανικός γίνεται. Δεν θα πάθει τίποτα, η μέση είμαστε κομπλέ. Φαγώθηκες με τη μέση. Ναι, λίγο. Το περιμένει η καριέρα στο μπάσκετ. Ναι, σταμάτησα την καριέρα στο μπάσκετ. Μετά σου γράψω μια αφιέρωση ωραία στον τοίχο, το πάμε. Από ό,τι βλέπεις, Γράψω και ID. αν βρεις χώρο, Θα βρω. Έλα μαζί μου τώρα. Έλα να δείξεις πάνω εδώ. πώς τα βλέπουμε τα πράγματα? Μια χαρά. Μπορώ να πω καλά. Λίγο το άγχος, λίγο. Και τη μέση μου Η μέση βίζα και βλέπεις κι όλα τα πηδηματάκια. Δεν παρακάνεις. Όπο, πονάει. Χαλαρά. Είπαμε είναι ελαστικό, δεν είναι. Πώς το λένε? Γιάννη, good luck. Παλαμάρι. Thank you, my friend. Αν τη χρειαστώ. Ένας παλαμάρης δεν φοβάται. Καλό, Άμα θα είδες την καρδιά μου τώρα, ξέρεις τι θα. Είδες τι ωραία εκεί χωρίς κάγκελο. Τι γίνεται εκεί μέσα. Πάμε. Vamos! 4, 3, 2, 1. Πάμε. Ωραία, τράβα τώρα. Ναι, αυτή. Α, μπράβο. Κάθε προσπάθεια είναι δωρό. Ή όχι. Μπράβο, Μπράβο! ωραίος. Είναι η δεύτερη τώρα ή δεν είναι. Και η τρίτη. Και η τρίτη. Όλα εντάξει. Όλα τέλεια. Από εδώ. Δεν το ελέγχω. Πάρε τα εδώ μπροστά. Και σήκω. Για πες. Τέλειο. Φανταστικό, φίλε. Μέση Θα σου ξανάρθω, η μέση κομπλέ. Ωραία. Πάλι λίγο να σπάσει, το βγάζω αυτό.
Έλα ρε Μιτσάρα! Μπορεί να είμαι σαν τσούμπανα, αλλά... Έπεσε σαν τσούμπανα. Παιχταρά μου! Έχει αράξει τώρα. Ωραία τράβα. Εντάξει, όλα καλά. Μπράβο, ωραίος. Του δώσε και κατάλαβε. Σου φτιάξε ένα χαμόγελο πάνω. Τι? Χαμόγελο, λέω.